Τσατσαρής. Τρίποντο για τον Παναθηναϊκό. Ούκιτς είναι στο Διαμαντίδη, αυτό με τη σειρά του στον Τσατσαρή. Διαμαντίδης και πάλι για 3, την εύστοχος ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Μειώνει σε 8-6 για τον Παναθηναϊκό. Ο Τσατσαρής κατά από τη ρακέτα. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Καλάθι και φάουλ. Θα δώσει έξω για τον Ματσιούλης. Σουτ για 3, εύστοχο για τον Παναθηναϊκό. 8-11 το σκορ. Καλάθι για τον Παναθηναϊκό. Πολύ ωραία φάση. 13-8 για τον Παναθηναϊκό. Στο συν 5 η διαφορά για πρώτη φορά στον αγώνα. Ο Χάιν. Ο Ούκιτς, εύστοχος. 11-16 για τον Παναθηναϊκό. Τσατσαρής, εύστοχος και αυτό για 3. 14-19, στο συν 5 ο Παναθηναϊκός. Για τον Ματσιούλης. Αυτό στο Διαμαντίδη Διαμαντίδης για για 3. Εύστοχος πάλι ο Παναθηναϊκός. 19-22 για τον Παναθηναϊκό. Ένα πολύ καλό σερί έξω από τα 6,75 για τον Παναθηναϊκό. 14. Του Παναθηναϊκού, με συγχωρείτε. Ούκιτς. Ένα πολύ ωραίο καλάθι. Πολύ δύσκολο καλάθι από τον Ούκιτς. Κάρι. Εύστοχος στο σουτ 2 πόντων. Καλάθι και φάουλ για τον Παναθηναϊκό από την έξοχη προσπάθεια του Μασιούλης. Πολύ ωραία προσπάθεια τον Ματσιούλης. Δεν τον πρόλαβε εκεί ο Στράτος Πεπέρογλου και η συμπληρωματική βολή για τον Παναθηναϊκό. Ο Ούκιτς σε ένα σουτ 3 πόντων. Πολύ δύσκολο σουτ στην εκπνοή της επίθεσης για τον Παναθηναϊκό. Με Ο τον Ούκιτς που κάνει εξαιρετικούς τελικούς. Ναι, θα συμφωνήσω. Μασιούλης. Στεφαν Λάς με το σουτ, εύστοχο. 41-40. Παναθηναϊκός πλησιάζει και πάλι στον ένα πόντο. Ολυμπιακός στην επίθεση. Άντιτς θα κόψει αυτή την έξυπνη πάσα. Μπάλα και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Με τον Ούκιτς. Διαμαντίδης για 3. Εύστοχος ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός περνάει και πάλι πίσω στο σκορ με 41. Διαμαντίδης. Πολύ ωραία πάσα. Για 3 στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Και πάλι με έναν πόντο μπροστά ο Παναθηναϊκός. Εύστοχος. Ο Παναθηναϊκός μπροστά με 2 πόντους. Άμεση απάντηση για τον Παναθηναϊκό με ένα πολύ ωραίο σούτ. Διαμαντίδης. Μασιούλης. Παίρνει τη φάση μόνος του. Βάζει την επίθεση. Τσατσαρής. Σουτ 3 πρώτων, εύστοχος. Και ο Παναθηναϊκός περνάει ξανά μπροστά στο σκορ. 53-51, 2 και 38 πριν τη λήξη. Τσατσαρής κάτω από την μπασκέτα. Καλάθι και φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Πόντο-πόντο οι δύο ομάδες. Πολύ ωραία μάτς. Εδώ το φάουλ από τον Ισηλό που απορεί. Πανταούκιτς. Παίρνει μόνος του τη φάση και ένα εύστοχο σουτ 2 πόντων. Πολύ ωραία φάση από τον Ούκιτς. Είδε πως δεν είχε ελεύθερο παίκτη, μπήκε και εκτέλεσε μόνος του. Ολυμπιακός με τον Κώστα Σλούκα. Στον Τσατσαρή, ο οποίος
Πάει μέχρι μέσα και πετυχαίνει το καλάθι. Δεν κάλυψαν εκεί, δεν ήρθε κανένα σε βοήθεια. Πολύ ωραία φάση για τον Παναθηναϊκό με τον Γκίστ να δίνει για τον Λάσμε και αυτός σε ένα πολύ όμορφο τελείωμα. Μπάλα στον Λάσμε, έξω για τον Διαμαντίδη. Για 3, εύστοχος ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. 63-67 για τον Παναθηναϊκό, ένα μεγάλο καλάθι από τον αρχηγό του Παναθηναϊκού. Στους 4 ο Κάρι, ο Τσαρτσαρής για τον Διαμαντίδη, ξανά για 3, πάλι εύστοχος ο αρχηγός του Παναθηναϊκού σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο. Time out από τον προπονητή του Ολυμπιακού. Στους 7 η διαφορά. Διαμαντίδης πάει μέχρι μέσα. Το rebound από το Λάσμε και φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Το έκανε ο Περπέρογλου. Δυναμικό εκεί το rebound από τον Στέφαν Λάσμε μετά την προσπάθεια του Δημήτρη Διαμαντίδη. Και πάλι το φάουλ. Βολές για τον Παναθηναϊκό λοιπόν. Εύστοχο στην πρώτη. 72-71 μαζί με τον Γκίστ. 72-72 μετά την δεύτερη εύστοχη βολή του Στέφαν Λάσμε. Ο Γκίστ και πάλι στον αγωνιστικό χώρο. Γκίστ προσπαθεί να περάσει, κόβεται από τον Λάσμε. Η μπάλα στον Διαμαντίδη. Διαμαντίδης τώρα για την επίθεση για τον Παναθηναϊκό. 3 λεπτά πριν το τέλος. 72 όλα. Διαμαντίδης πιέζεται από το Σπανούλη. Και φάουλ που κερδίζει ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. Υπέπεσε στο φάουλ ο Χάινς. 3 τελικούς νομίζω είναι ο πιο δυνατός. Ισχύει. Το υψηλότερο σκορ μέχρι στιγμής σε τελικούς. Ευστοχή ο Διαμαντίδης στην πρώτη. Ο Παναθηναϊκός και πάλι μπροστά με έναν πόντο. 73-72. Διαμαντίδης εύστοχος και στη δεύτερη. Εναλλαγή του σκορ. Φάουλ που κερδίζει ο Παναθηναϊκός. Κάιλ Χάινς στο φάουλ. Ολυμπιακός κρίσιμο σημείο. σε κρίσιμο σημείο. Εδώ το φάουλ του Χάινς που σπρώχνει τον Στέφαν Λάσμε. Μπράμος άστοχος στο σούτ 3 πόντων. Κώστας Λούκας στον ευνηδιασμό. Είναι για τον Πρίντεζη, λάθος πάσα από αυτόν. Κλέβει ο Ούκιτς. Πολύ καλή άμυνα τον Παναθηναϊκό και τον Ούκιτς. 1-41 για τη λήξη του αγώνα. Επίθεση για τον Παναθηναϊκό. 2 πόντους μπροστά. Ολυμπιακός πολύ βιαστικός. Διαμαντίδης. Λάσμε. Και 72-76 για τον Παναθηναϊκό σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο. 4 πόντους μπροστά ο Παναθηναϊκός. Είναι κρίμα γιατί το μάτς ήταν όντως πολύ καλό. Οι δύο ομάδες πήγαιναν πόντο-πόντο. Όλο αυτό δεν αρμόζει προφανώς στην ιστορία των δύο ομάδων. Για κανένα Εδώ λόγο. μιλάμε για τις δύο μεγαλύτερες ελληνικές ομάδες. Με ευρωπαϊκές επιτυχίες και οι δύο ομάδες. Και δυστυχώς βλέπουμε αυτές τις εικόνες. Είναι κρίμα για όλους τους φιλάθλους. Ο Παναθηναϊκός ήταν μπροστά στο σκορ. Με 76-72. Οι δύο ομάδες έχουν αποσυρθεί. Είναι στα αποδυτήρια. Έχουμε οριστική διακοπή του αγώνα. Η απόφαση βγήκε από τους διαιτητές. Το παιχνίδι καταλογίζεται στον Παναθηναϊκό. Έτσι ο Παναθηναϊκός κάνοντας πολύ εύκολα το 3-0 κατακτά το 33ο πρωτάθλημα στην ιστορία του. Δυστυχώς το τέλος του αγώνα δεν αρμόζει στις ομάδες τόσο στην ιστορία τους και στην ποιότητα των καλαθοσφαιριστών. Ελπίζουμε πραγματικά να είναι η τελευταία φορά που βλέπουμε τέτοιες εικόνες. Από εμάς που ήμασταν εδώ στο